Πες τα. Σπύρος Μπασουκέας, Others Throwdown 2024, Ναι. Code 2, Ναι. Skeleton Vision, The Force CrossFit. Ωραίος. Ρε, συγκεντρώσου ρε. Το βγαλές, το μέτρο. Ναι, το βγαλά τα κέντεμπελ, να δούμε. Σάρι. Βάρα 20, 10. Βάλ' το μία όλο. Περίμενε. Λοιπόν, είναι μια χαρά. Είναι 25. Βάλ' το όλο. Όλο θέλει. Όλο, από τον τοίχο. Ναι, από τον τοίχο. Με το γονείο. Αυτό σου κάτω σου τι έγινε. Άρος. Είναι και πιο πολύ. Κλέβουμε τον εαυτό μας. Ωραία. Μέτρα και αυτό πρέπει να είναι ένα μέτρο. Γραμμή με γραμμή. Αυτή είναι τη γραμμή. Τι μετρήσαμε. Αυτή. Είναι ένα μέτρο. Δείξω το κι όλο πίσω. Κάτω, αυτή είναι όλα μέτρησα. Κοιτά. Δεν είναι αυτή. Αυτή είναι μετράω. Όχι. Ρε μέτρησε τι κι αυτή να. Δεν είναι αυτή. Ρε. Δώσ' το φίλο, πες το έκανε. Καλά, ό,τι να είναι, ένα 30. Δεν είναι σειρά. Έλα. Δεν είναι αυτή. Κυλάει δεξί. Ναι, βεβαίως. Και τελμπέλ. Λοιπόν, όταν είσαι έτοιμος μου λες. Μετράω. 10 5 4 3 2 1. Πάμε. Ένα. Μεγάλα βήματα. 3. Γεια είσαι. Γκαρσιλαμά, ξέρεις. 6 7. Μπράβο. Είσαι 1,5 λεπτό. Κάνε άκρη λίγο. 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, μπράβο. 3, 4, μπράβο. 5, 6, και 3, 2, 1, πάμε. 7, 8, 9, 10, δεν το αφήσεις. 11. Μεγάλο keeping. 12, πάμε. Κάνει. Σκηνιά. Πάμε. Παίρνα τις γραμμές ξεκάθαρα.
Αλλαγή ίσως θα μας. Μέσα εσύ, έξω εσύ. Τι λέτε ρε. Σπύρο, 1-1, μην αγχώνεσαι. Πάμε. Κάνε follow. Πάρε το πρώτο. Πόδι, ξεκίνα τους. Τις άλλα. Έτσι. Άψογος. Ένα. Ωραία, ξανά, αμέσως, έλα. Follow. Δεν σε κουράζουνε, άνετος Πόδι. είσαι. 2. Follow. Πάρε μια ανάσα Σπύρο, πάρε μια... Αυτό είναι, έλα πάλι, έλα πίσω. 3. Πάρε ανάσα ρε. 3, 2, 1, πάμε. Πάρ' το. Πόδι. Πόδι, πίσω. Πάμε. Μπράβο. Κάνει 4. Κοίτα μπροστά τα χέρια. Μπράβο. Πάρε ανάσα έτσι, πάρε. 4, 3. 2, 1, πάμε το πέμπτο. Πόδι, πόδι, πάμε πίσω. Είναι τέλειο, πάμε, έλα. Μπράβο. 5. Πάμε, μπροστά. Άλλα 3. Χαλάρωσε, πάρε ανάσα. Πας καλά. Είσαι 4,5 λεπτά. Πάμε. Ναι, ναι, μέσα, μέσα. Μπροστά. 5, 4, 3, 2, 1, καλό ένα. Αυτό είναι. Μπράβο. Έχεις κάνει 7. Μπράβο. Πάρε ανάσα, πάρε ανάσα. Έχεις ένα τελευταίο. Πάμε. Κάνει υπερβολή. Πάτε... Πάμε! Μπράβο. Μπράβο Σπύρο. Πιάσε το μονόζυγο. Πάμε για 10. Φτιάχτα. Πάμε, πάμε Σπύρο, Ναι, μπες. 5-10. 5-15. 1, 2, μεγάλο άρθρο. 3, 4, 5, 6, μεγάλο άρθρο. 7, μην το αφήσεις τώρα. 8, μπράβο. 9, άλλο ένα. Άλλο ένα, πάμε. 10. Μπράβο. Μπράβο. Πιάστε. Άκρη, άκρη, άκρη. Σπύρο, ούτε 6 λεπτά δεν είσαι. 1. Είσαι 5,50. 3. 7. Τίναξε τα χέρια σου, τίναξε τα χέρια σου. Σε 3, 2, 1, μπαίνεις. Πάμε για 12, άρα είναι πολύ ελάχιστο. Deadlift, πάμε. Εδώ σε με ισχύο. Πίσω. Ακολουθεί και το άλλο χέρι. Το άλλο πάλι. 4, πάμε. 5, 6. Πόσο είναι ο χρόνος? 7. Πάμε ρε, τελείωσε τα. 8. Είσαι πιο καλά την προηγούμενη φορά. Είσαι πιο καλά. 9. 10. Πάμε. Είσαι 11. Πάμε. 12. 7 λεπτά είσαι. Το άλλο είναι ξεκούραστο. Deadlift, ξεκινάς. Γέρισε ο χρόνος, δεν είναι ξεκούραστο. Πάμε. Έτσι. Πάμε. 1. 2. Μπράβο. 3. 4. Μπράβο Σπύρο. 5. 6. Όλα τώρα. 7. Όλα. 8. 9. 10. 11. 12. Στην άκρη. Μπράβο Σπύρο. Μπράβο, ρε Σπύρο, πάμε. Πάρτα. Πάρτα, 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 πάρτα. Ανέβα, ανέβα, ανέβα. Πάμε.
2. 3. Μία. Μία. 4. Ανέβα. 5. Ανέβα. Πάμε. 6. Πάμε. Πάμε. Κάνε μια διπλή, πάμε. 7. Άλλη μία. Πάρτι. Πάρτι. 8. 7,59. Μπράβο. Έλα. Μαλάκα, είσαι 40 δεύτερα κάτω. Και χωρίς να ωραίο. Πολύ καλό. Διάστηκες πάλι σαν...